Γεια σας παιδιά, ξεκινάμε το... Έλα φύγετε. Ξεκινάμε το Q&A. Πάμε για την πρώτη ερώτηση. Μάγδα Βο, πόσο τρως την ημέρα? Αρκετά. Θανάση Νέλ, ποιος ήταν ο λόγος που αποφάσισε να κάνεις YouTube βίντεο? Γιατί έβλεπα άλλους YouTuber και μ' άρεσε και έτσι είπα να κάνω κι εγώ. Μάρκος Παπαστοδούλου, σου αρέσουν οι μπάμιες? Ναι Μάρκο, μου αρέσουν πολύ, τρώω κάθε μέρα. Ανταλέτ Βόικου, ποιο είναι το αγαπημένο σου YouTube βίντεο? Δεν έχω αγαπημένο βίντεο. Κωνσταντίνα Π, ποιος είναι ο αγαπημένος σου YouTuber? Ο Τούτζεϊ. Αν ο φίλος σου πήγαινε με την κοπέλα σου κρυφά από σένα και το μάθαινες, τι θα έκανες? Δεν ξέρω. Βαγγέλης Τσαρδούλια, σου αρέσει να πηγαίνεις σε κηδείες? Ναι Βαγγέλη, μου αρέσει να πηγαίνω σε κηδείες, σε όλες τις κηδείες πηγαίνω, όποτε έχει. Μάρκος Παχριστοδούλου, σου αρέσουν τα κουκουνάρια? Όχι Μάρκο, δεν μου αρέσουν τα κουκουνάρια. Βαγγέλης Τσαρδούλιας, απλώνεις τραχανά? Ναι Βαγγέλη, απλώνω τραχανά. Τώρα έξω στο σπίτι μου απλωμένο τον έχω, ένα τον δεις. Ευτυχία Βλάχου, είναι όμορφη αδερφή σου? Ναι, όμορφη είναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου άθλημα? Τα αρχίδια μου. Βαγγέλης Κυπρέος, δεν σου αρέσει πάνω σου το μαλλί όταν είναι μακρύ? Τώρα που είναι όμως κοντό μου αρέσει. Βάσο Μιχέλη, ποιος είναι ο αγαπημένος ηθοποιός? Ο Πολ Γόκερ. Μαριάννα Παναγιωτίδη, για ποιον λόγο άνοιξες το κανάλι στο YouTube? Μαριάννα, είπα και πάνω στη δεύτερη ερώτηση στο Θανάση. Δήμητρα Βαμβολάκη, θες να κλειστείς σε μοναστήρι? Αυτό έλεγα, αλλά όχι, δεν θέλω. Κωνσταντίνος Τσαπαρίκος, είσαι ξάδερφός μου? Ναι, δυστυχώς είμαι. Όπως λέει και ο Μανώλη. Σταυριάννα Ζουχουρού, αν είχες την δυνατότητα να αλλάξεις κάτι, τι θα ήταν αυτό? Δεν ξέρω τι θα ήταν. Δίνα Σίγμα, ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι? Δεν έχω αγαπημένο τραγούδι. Μανώλης Βαζίκος, για ποιο λόγο κάτω δεξιά στο βίντεο σου λέει Sim Long? Αυτό. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάντε ένα like, ένα sub, ένα comment από κάτω. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά. Ευτυχία Βλάχου, ποιο είναι? Μαριάννα Παναγιωτίδη, για ποιον λόγο άνοιξε το κανάλι στο YouTube? Μαριάννα, έχω πει και στο Θανάση Νέλ. Μίλιος Νάκο, ποιο είναι το... Νακός ρε βλάκα, τι Νάκο! Το ίδιο κάνει. Βαγγέλης Κυπρέος. Το αγαπημένο σου που έχει τα δύο κοπέλες. Ρε μαλάκα, τι είναι?